Στην προηγούμενη εκπομπή ήταν μαζί μας ο πρωταθλητής Ευρώπης Αντώνης Νικοπολίδης, ο οποίος θυμήθηκε το θρίαμβο του 2004 και δοκίμασε τις γνώσεις του στο Ultra X Topman Challenge Football Edition. Τώρα προκαλεί το νέο αστέρι του ελληνικού ποδοσφαίρου, Τάσο Λαγό. Τάσο, ο Αντώνης Νικοπολίδης σε προκάλεσε στο Ultra X Topman Challenge Football Edition. Δέχεσαι την πρόκληση? Τιμή μου η πρόκληση από έναν πρωταθλητή Ευρώπης. Ποιοι ποδοσφαιριστές είναι αυτοί που σου έχουν κάνει τη μεγαλύτερη εντύπωση από τα ευρωπαϊκά τουρνουά που έχεις παρακολουθήσει? Ο Κριστιάνο Ρονάλντο, που από τα 17 του βοηθάει την Πορτογαλία σε όλες τις διοργανώσεις. Επίσης ο Τσάβι το 2008, φοβερός παίχτης και κατέκτησε το τρόπαιο με τη χώρα του. Βλέπω ότι η μνήμη σου είναι πάρα πολύ καλή, Τάσο, αλλά τώρα θέλω να σε δω στο quiz του Ultra X Topman Challenge Football Edition. Έτοιμος. Ξεκινάμε. Ιταλία-Ολλανδία, ημιτελικός του 2000. Τι περίεργο έχει γίνει σε αυτό το μάτς? Απίστευτο μάτς. Το σκορ ήταν 0-0 στην κανονική διάρκεια. Οι Ολλανδοί χάσανε 2 πέναλτι. Στην παράταση δεν άλλαξε κάτι. Και στα πέναλτι η Ολλανδία έχασε άλλα 3 πέναλτι και αποκλείστηκε. Νομίζω ότι οι Ολλανδοί δεν θα ξεχάσουν αυτά τα 5 χαμένα πέναλτι, όπως και εγώ δεν μπορώ να το ξεχάσω. 2004, αγώνας Αγγλία-Πορτογαλία. Ποια ήταν η εξέλιξη? Εύκολο. Η κανονική διάρκεια έληξε 1-1. Στην παράταση το σκορ οδηγήθηκε στο 2-2 και στα πέναλτι η Πορτογαλία πήρε την πρόκριση και ο Ρικάρντο, ο τερματοφύλακας της, ευστόχησε στο τελευταίο πέναλτι. Και τέλος. Όπως και το Ultra X βάζει τέλος στην πιτηρίδα. Ανεβάζω τον πύχη και το βαθμό δυσκολίας. 2012. Θέλω να μου πεις ποιες είναι οι ομάδες στον όμιλο της Ελλάδας. Ήταν η Πολωνία, η Ρωσία και η Τσεχία. Στο τελευταίο παιχνίδι του ομίλου κερδίσαμε τη Ρωσία με 1-0 με γκολ του Καραγκούνη και προκριθήκαμε. Εμείς και οι Τσέχοι. Τάσο, νομίζω ότι δίκαια πλέον συμπεριλαμβάνεσαι στους καλύτερους παίκτες του Ultra X Topman Challenge Football Edition. Λοιπόν, Τάσο, ο Αντώνης Νικοπολίδης προκάλεσε τη νέα γενιά του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ο Τάσος Λαγός ποιον θα προκαλέσει στο Ultra X Topman Challenge Football Edition? Προκαλώ το φίλο μου τον Τάσο τον Μπαγκασέτα, γιατί νομίζει ότι είναι ποδοσφαιρική εγκυλοπαίδεια. Ας το δούμε. Πρόκληση μόνο για γνώστες. Ξέρεις και εσύ τα πάντα για το top ποδοσφαιρικό event της Ευρώπης? Μπες στη σελίδα του Ultra X στο Facebook, take the challenge και βγες νικητής.